κάποτε όλοι γνώριζαν ότι ο κόσμος δεν είναι καθόλου απλός. Με ναυλωμένο αμάξι κατάφταναν οι αρρώστιες για να ξεκληρίσουν ολόκληρες συνοικίες. Οι άγιοι των εκκλησιών έχαναν με το παραμικρό την ψυχραιμία τους. Νεράιδες κυκλοφορούσαν στις γειτονιές και τέρατα στους έρημους βάλτους. Οι απελπισμένοι και οι αχάριστοι μαρμάρναν και ο καθένας ήξερε πως να ξοπλίσει τα στοιχιά των θησαυρών, τους κανικάντζαρους και τους βρικόλακες. Κάποτε αυτός ο τόπος μπορούσε να ονειρεύεται. Τα όνειρά του, θρύλοι και παραδόσεις, είναι καταγεγραμμένα απευθείας από το στόμα των απλών ανθρώπων που τα είδαν με τα μάτια τους έναν καιρό.
δυσιδαιμονίες του ελληνικού λαού και αποτελούν πολύτιμο θησαυρό πολιτιστικής κληρονομιάς. Παραλλαγές, οι μοναδικές παραδόσεις από αρχαίες και μεσαιωνικές πηγές, ιστορίες για στοιχιά, κρυμμένους θησαυρούς και νεράιδες, προέρχονται από δυσιδαιμονίες και έθιμα που, καθώς η ανάμνηξή τους έσβηνε με τον χρόνο, συνυφάνθηκαν με παλαιότερες μυθικές δοξασίες. Οι ρίζες αυτών των παραδόσεων βρίσκονται σε αρχαίους μύθους για τους σάτυρους, τον Πάνα, ακόμα και τους κεντάβους. Η αρχαιότητα, όπως ήταν φυσικό, δεν μας παρέδωσε ατόφιες λαϊκές διηγήσεις. Οι μύθοι της όμως διατήρησαν ευδιάκριτους τους απόϊχους από παμπάλαιες δοξασίες και έθιμα. Η λαογραφία αγαπά τους μύθους. Πατέρας της λαογραφίας, ο Νικόλαος Πολίτης, γεννήθηκε στις 3 Μαρτίου το 1852 στο χωριό Γιάννητσα, Ελαιοχώριον Καλαμάτας, και μεγάλωσε στην Καλαμάτα, όπου και τελείωσε το σχολείο. Παππούς του ήταν ο Παπανικόλαος Πολίτης, συμμαχητής του Παπαφλέσσα στο Μανιάκι, ενώ ο πατέρας του, Γεώργιος, καταγόταν από το χωριό Γιαννιτσάνικα της επαρχίας Καλαμών και ήταν δικαστικός. Ο Πολίτης ήταν αυτός που συστηματοποίησε το έργο της λαογραφίας ώστε να καλύπτει όλο το φάσμα των εκδηλώσεων του παραδοσιακού βίου. Την καθημερινή ζωή, ενδυμασία, τροφή, κατοικία, τη λαϊκή φιλοσοφία και ιατρική, τη μαγεία και τις δυσιμονικές συνήθειες, τη λαϊκή τέχνη, τον χορό, τη μουσική, τα τραγούδια, τις παροιμίες, τις ευχές, τις διηγήσεις και άλλα. Πέθανε στις 12 Ιανουαρίου το 1921, αφήνοντας με το μνημειώδες συγγραφικό, εκπαιδευτικό, ακαδημαϊκό του έργο παρακαταθήκη έναν πολιτιστικό θησαυρό για την Ελλάδα του παραμυθιού. Δρόμενο με άλογα. Σε επερχόμενο χρόνο θα πάρει σάρκα και οστά και η τρίτη κατά σειρά ιστορία. Το πάλεμο των στοιχιών. Μια ιστορία που έχει να κάνει με μυθίες που εξασφαλίζουν τα δικαιώματα της χρήσης των πηγών στους μυλωμάδες και απομακρύνουν το δικαίωμα της διεκδικήσεως του νερού από τους περιβολάριδες, φοβίζοντάς τους. Όταν χαλάσει το χωριό το Δίκανο, ένας μιλωνάς το κατάλαβε πως μεγάλο κακό θα έβρισκε τους δικαλώτες. Αυτός ο μιλωνάς είχε τον πρώτο μήλο από αυτούς που δουλεύουν στο κεφαλάρι του Άγιο Βασίλη. Και μια νύχτα το σταμάτησε. Έβγηκε λοιπόν και πήγε στο κεφαλάρι να δει τι τρέχει. Εκεί βλέπει δυο μεγάλα ζώα σαν άλογα. Ένα ήταν κόκκινο.
μεγάλα ζώα άρχισαν να παλεύουν. Κολοβελόμιδες και λιποκάντζαροι στη Μεσσηνή. Τα δαιμονικά αυτά πλάσματα είναι εμπνευσμένα από θεότητες και πνεύματα της αρχαίας μυθολογίας, τα οποία πέρασαν στη λαϊκή παράδοση των νεότερων Ελλήνων. Όλες οι παραδόσεις συμφωνούν ότι είναι άσχημοι και τερατώδεις, αλλά με διαφορετικά χαρακτηριστικά από περιοχή σε περιοχή. Άλλοι είναι κουτσί, άλλοι στραβοί, μονόματοι, μονοπόδαροι, στραβοπόδαροι, στραβόστομοι, στραβοπρόσωποι, στραβομούνιδες, ξεπλατιασμένοι, μαυριδεροί με κόκκινα μάτια, στραβοπόδαροι με χέρια σαν τις μαϊμού, με τριχωτό όλο το σώμα του. Και κοντολογείς, όλα τα κουσούδια και τα σακατηλίκια τα βρίσκεις πάνω του.
μπορούν ακόμα να αλλάζουν τη μορφή και να μεταμφιέζονται. Εμφανίζονται το δωδεκαήμερο των Χριστουγέννων και κάνουν σκανταλιές. Συνήθως ακίνδυνες, σαν άτακτα παιδιά. Αλλά κάποτε προκαλούν σοβαρά προβλήματα και απειλούν τους ανθρώπους. Ζουν στα έπαιδα της γης, όπου πελεκάνε το δέντρο που στηρίζει τη γη και τον ουρανό στη θέση τους, ώστε να καταρρεύσει και να πλακώσει τους ανθρώπους. Κατά τα Χριστούγεννα, όταν έχει λεκτίνει ο κορμός και κινδυνεύει να πέσει, ανεβαίνουν στη γη και προκαλούν χάος, σαν φθόνινα πλάσματα που είναι. Φοβούνται το φως του ήλιου και γι' αυτό δρούν τη νύχτα. Είναι πολύ καυγατζίδες και όταν δεν βρουν ανθρώπους να πειράξουν, πλακώνονται αναμεταξύ τους. Μερικά από τα πειράγματα και τις σκανταλιές είναι να λιανίζουν τα χριστουγεννιάτικα ζητά, να γίνουν το νερό, να σκορπάνε το αλεύρι και σαν δεν τρέπονται λίγο, να κατουράνε στις στάβνες των σπιτιών. Αναγκάζουν τον κόσμο να χορέψει μαζί τους και τους κοροϊδεύουν και τους κλεβάζουν. Τους πρόκειται να προκρεμούς και τους πειράζουν τις γυναίκες πονηρά. Αλίμονο σε όποιον μιλήσει μπροστά στους καλικάτζαρους, γιατί παίρνουν τη δουλειά. Όπλα των ανθρώπων, ο αγιασμός, ο σταυρός και ένα κόσκινο στο τσάκι. Όταν οι καλικάντζαροι δουν το κόσκινο, κάθονται να μετρήσουν τις τρύπες. Μη μπορώντας όμως να πούν τον ιερό και την τρία που συμβολίζει την Αγία Τριάδα, μετράνε ένα-δύο και τους παίρνει το πρωί. Οπότε και αναγκάζονται να κρυφτούν. Επιστρέφω στα έργα της γης στα Θεοφάνια. Αλυσσωμένο τεχνικά, με μιας ονειρευούνται να τον εκάμουν τσακωτό. Τη νύχτα συλλογούνται στην Αλυσσοβόρα την ποδιά. Εκεί θα τον έβρει συμφορά. Τι, ποιος είναι ο Μανδραγόρας. Άκου ξένα, να δεις τι λένε οι νοικοκυρέοι για του λόγου του. Του Μανδραγόρα η λαλιά αντυχεί στον ήσυχο εθέρ. Με τον αλήτο βιερινού, στην πουλιά αποκριέται. Έγιος κι αμνούσπος λαχταρά, κι ορνήθων τα καπούλια. Στα χαμολάμπεδα το κοβολά και αποπατά τα μαντριά τα ξένα. Κι όπου σταθεί εκεί γλεντά, κι όπου σταθεί χορεύει. Κάνει τη νύχτα νύχια του και το φεγγάρι στόμα και το ολέθριο σφαλερά. Τραπέζι κάνει στο ματωμένο χώμα. Μεσάνυχτα σημώνουν. Αβάντη μαγιέστρο!
σε είναι μάκρυτο. Και τούτο δε να ξέρεις, πως είναι ζώο άκρυτο, μα καλομαθημένο. Και το δικό σου το μαντρί, και αυτό το χωταμένο. Μα σαν το βρω και το χαρώ, και το καλογλεντήσω, τρελό χορό θα σύρω εγώ, στην ιστορία θα γραφτώ, σαν ο μόνος, ο ένας, ο ένδοξος, ο μοναδικός, ο τέλειος βασιλιάς του χορού, το λίγο καταρέ. Τον λάμνο τον Αλέκτορα, τον Ρουφιάνο Ακαμάτη. Θα τον εκάνω σουγλιτό, θα τον εμαράνω. Να μη λαλεί, να μη φωνεί. Και ξημερώνει η μέρα που βγάλει τις ακτίνες της και καίει τα χαμνά μας. Μπουτάτε εδώ αυτόν τον αποκοτό και βάλτε τον μπροστά μου. Να ειδώ πως έννοι το χορό, να τον εκαμαρώσω. Να τον εφάω σου γλιτώ και εύκολα να τη λώσω. Τα αποκοτώ, η ομορφιά της άλλου, σαν βασιλιάς με χάρη. Δεν το περίμενα αυτό, ούτε στο όνειρά μου. Να η θέση που βρήκα, η δόλια, η καρδιά μου. Λέω παιδί μου, αυτό που κάνει το χορό, να γίνεται γυνάτη. Για να κοιτάτε όλοι σας, τούτο το κομμάτι. Μα μου, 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 μα μ
Ρε τι μου το πες να δω, με χάρη θα ρωχω ρε. Όμως λες να μας πες. Θα το κόψω το κουτά, για να συλλογιστώ. Δεν το ξέρω αυτό που θα αρχιτεί. Λες να μείνει, η όμορφη κοπάνα. Πάνω γένια κάτι γέλα με στη μέση. Λες να δουν χαρά τα σκέλια μας και τα χαμνά μας χάρη και το όμορφο ματάκια μας να κλείσουν δίχως μου πάρει. Ο παπά, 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 ο παπά